είναι η αφετηρία νέων μεγάλων αγώνων και κινητοποιήσεων και κατά περιοχής και τοπικά και αναπροϊόν, αλλά και πανελλαδικά συντονισμών κινητοποιήσεων που θα έρθουν το χειμώνα, γιατί άλλο δρόμο να βγει αυτή τη χρονιά δεν έχουμε. Γιατί δυστυχώς υπάρχουν συνάδελφοί μας που αρχίζουν και κόβουν δέντρα, υπάρχουν συνάδελφοί μας που εγκαταλείπουν καλλιέργειες, υπάρχουν συνάδελφοί μας που δεν μπορούν να καλύψουν τα καλλιεργητικά έξοδα για να σπείρουν, να ποτίσουν, να ρίξουν φάρμακο, να οργώσουν με αυτό το κοστολόγιο που υπάρχει σήμερα. Να υπάρχει κάλυψη του χαμένου εισοδήματος από χρήματα που θα βρει η κυβέρνηση με οποιοδήποτε πρόγραμμα ή με οποιοδήποτε τρόπο ή από τον κρατικό προϋπολογισμό, γιατί αυτά τα χρήματα υπάρχουν. Αλλά είναι η πολιτική τους απόφαση να μην τα δίνουν στον αγρότη και στον κτηνοτρόφο. Ζητάμε να υπάρχει μείωση του κόστους παραγωγής. Δεν μπορεί οι εφοπλιστές να παίρνουν 370 εκατομμύρια το χρόνο μαζί με τις κλινικάρχες και τους ξενοδόχους για πετρέλαιο, που είναι μια χούφτα άνθρωποι, και 400.000 αγρότες και κτηνοτρόφοι να μας δίνουν μια φορά μετά από 6 χρόνια τα ψίχουλα των 68 εκατομμυρίων, που ήταν 2 με 3 λίτρα σε κάθε καλλιέργεια και σε κάποιες καλλιέργειες ούτε ένα λίτρο δεν έφταναν το στρέμμα. Αυτά τα χρήματα δεν μπορεί να μας τα πετάει έτσι σαν ένα ξεροκόμματο, την ίδια στιγμή που εμείς όμως παράγουμε το ψωμί, παράγουμε τα τρόφιμα, παράγουμε την πρώτη ύλη για να δουλέψει η βιομηχανία. Γιατί μας το είπα και αυτό στη συνάντηση, ότι δεν είμαστε πολύ παραγωγικοί, ότι δεν συμβάλλουμε στο ΑΕΠ, χωρίς να υπολογίζουν ότι στο ΑΕΠ συμβάλλουν και όλα τα προϊόντα και όλες οι βιομηχανίες και όλοι αυτοί οι χιλιάδες άνθρωποι που δουλεύουν εξαιτίας των αγροτικών και κτηνοτροφικών προϊόντων και την παραγωγή τους.